Έτοιμο. Βέβαια είναι όσο φτιάχνουμε το παγωτό, να συνδεθούμε με Λονδίνο. Λονδίνο, γιατί Λονδίνο? Έκρηξη από Ελλάδα στον Τάμεση. Ελληνικές παραλίες. Δίνουμε μάχη για τον τουρισμό, μην νομίζεις. Εσύ πρέπει να στείλουμε το παγωτό αυτό. Δυναμικό παρόν δίνει και ο νομός Μεσσηνίας και η Μεσσηνία. Να συνδεθούμε. Έχουμε μια τηλεφωνική επικοινωνία με την κυρία Αντωνία Μπούζα. Έχουμε φτιάξει παραλία στον Τάμεση στο Λονδίνο. Η κυρία Αντωνία Μπούζα που είναι υπεύθυνη τουρισμού της Μεσσηνίας. Ακριβώς. Καλό μεσημέρι, κυρία Μπούζα, τι κάνετε? Καλό μεσημέρι, τι κάνετε? Τι κάνετε, βουτιά στον Τάμεση εκεί? Βέβαια, και εμείς στον Τάμεση έχουμε μια παρουσία και εμείς μαζί με άλλες περιοχές της Ελλάδος. Γιατί θέλουμε να ενημερώσουμε γενικά τους Βρετανούς για το τι μπορεί να ζήσουν στην όμορφη χώρα μας. Και εμείς φυσικά και στη Μεσσηνία, στην περιοχή μας. Και πιστεύω ότι είναι μια πολύ καλή προσπάθεια για να αντιστρέψουμε και το αρνητικό κλίμα που είχε δημιουργηθεί το τελευταίο διάστημα εις βάρος της χώρας μας. Να γεμίσει Άγγλους δηλαδή η Μεσσηνία, οι τουρίστες γενικά μας ενδιαφέρει. Και όλοι εμείς προσπαθούμε για το καλύτερο. Ελπίζουμε πραγματικά να έρθουν και αυτό έχουν δείξει μέχρι στιγμής τα στοιχεία ότι υπάρχει μια αναστροφή του κλίματος και δημοσιεύματα γενικά στο βρετανικό τύπο αναφέρουν ότι η Ελλάδα ότι πραγματικά της αξίζει μια ευκαιρία. Συγκεκριμένα αναφέρουν ότι ξεχάσετε την κρίση και κατευθυνθείτε στην Ελλάδα. Πραγματικά είναι πολύ σημαντικό. Σπύρο, πήραν άμμο από τις παραλίες της Δυτικής Πελοποννήσου και την πήγανε στον Τάμεση. Και προϊόντα πιθανόν και προϊόντα και φυλάδια και σποτάκια τα οποία σε γιγαντοθόνες εκεί προβάλλονται. Και ξέρετε κυρία Μπούζα, προφανώς συνδέεται όλα σας τα φέραμε, αλλά αν θέλετε ήλιο. Ελλάδα στη χώρα. Ελλάδα. Ξέρετε ότι είναι ηλιόλουστο. Φέραμε την Ελλάδα για λίγο στο Λονδίνο. Βάλτε τους στο τσάρτερ και φέρτε τους στην Ελλάδα να αφήσουμε κανένα ευρώ. Ευχαριστούμε. Θα χαρούμε να τα πούμε και σύντομα και στη Μεσσηνία ως εκπομπή. Να σας ευχαριστούμε για από κοντά, να χαρούμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή δύναμη και σε εσάς και στους τηλεθεατές. Να είστε καλά. Καλημέρα. Κύριε Μπούζα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ωραίες προτάσεις. Κάναμε Ελλάδα το Λονδίνο, ρε παιδί μου, τι φτιάχνει. Εντάξει, όλα έτοιμα γιατί είναι πολύ στον καναπέ στη λίστα μας. Έχουν έρθει όλοι οι αγαπημένοι μας.